Καλημέρα παιδιά, σήμερα θα μπούμε στο κεφάλαιο 2, θα ξεκινήσουμε με την παράγραφο 2.1 η οποία μιλάει για την εξίσωση αχ συν β ίσον το 0. Ουσιαστικά το κεφάλαιο 2 μιλάει για τις εξισώσεις δευτέρου βαθμού, πρώτα όμως σε αυτή την παράγραφο τη 2.1 μας κάνει μια μικρή επανάληψη στις εξισώσεις του πρώτου βαθμού, αυτές δηλαδή που μάθαμε πέρσι. Πάμε λίγο να θυμηθούμε μερικά πράγματα από θεωρία. Όταν μιλάμε για εξισώσεις πρώτου βαθμού με έναν άγνωστο ή αλλιώς πρωτοβάθμιες εξισώσεις, ονομάζουμε τις εξισώσεις τις οποίες υπάρχει μόνο ένας άγνωστος, δεν έχουμε δηλαδή χ και ψ, έχουμε μόνο χ ή μόνο ψ, έναν άγνωστο μόνο, και ο μεγαλύτερος εκθέτης αυτού του αγνώστου είναι ο αριθμός 1. Για παράδειγμα, η εξίσωση 3 επί χ πλην 2 ίσον χ πλην 5 συν 3χ είναι μια εξίσωση πρώτου βαθμού με έναν άγνωστο. Αν είχαμε κάπου και δυνάμεις για το χ, είχαμε παράδειγμα εδώ χ τετράγωνο, εδώ χ τρίτης, θα ήταν μια εξίσωση τρίτου βαθμού, καθώς βαθμό μιας εξίσωσης ονομάζουμε τον μεγαλύτερο εκθέτη στον οποίο είναι υψωμένος ο άγνωστος. Αν έχουμε λοιπόν χ τρίτης, είναι τρίτου βαθμού. Μια εξίσωση σαν και αυτή εδώ που θα είχε μόνο το χ τετράγωνο, θα ήταν εξίσωση δευτέρου βαθμού. Μια εξίσωση που δεν έχει καθόλου εκθέτες, καθόλου δυνάμεις για το χ, είναι εξίσωση πρώτου βαθμού. Και φυσικά πρέπει να έχει έναν άγνωστο μόνο, αν είχαμε και ψ μέσα θα ήταν με δύο αγνώστους. Εξισώσεις με δύο αγνώστους θα δούμε στο επόμενο κεφάλαιο, στο τρίτο κεφάλαιο, τι μπορούμε να κάνουμε με αυτές. Προς το παρόν επικεντρωνόμαστε στις εξισώσεις με έναν άγνωστο. Ο αριθμός που επαληθεύει μια εξίσωση ονομάζεται λύση ή ρίζα της εξίσωσης. Για παράδειγμα, λύση της παραπάνω εξίσωσης είναι ο αριθμός μείον 1. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι αν πάρετε και αντικαταστήσετε στη θέση του χ το μείον 1, θα βρούμε ότι η παράσταση στο πρώτο μέλος κάνει μέσα στην παρένθεση μείον 1 και μείον 2, μείον 3. 3 φορές το μείον 3, μείον 9, ενώ το δεύτερο μέλος είναι μείον 1 και μείον 5, μείον 6, συν 3 επί μείον 1 κάνει μείον 3, μείον 6 και μείον 3, μείον 9. Βλέπουμε λοιπόν ότι επαληθεύεται η ισότητα, δηλαδή όσο βρίσκουμε στο πρώτο μέλος, βρίσκουμε και στο δεύτερο. Αυτό δεν ισχύει για όλες τις τιμές της μεταβλητής χ. Εάν για παράδειγμα στην εξίσωση αυτή πάμε και βάλουμε στη θέση του χ τον αριθμό 0. 0 εδώ, 0 και εδώ, 3 επί 0 και στο τέλος, το πρώτο μέλος γίνεται 0 μείον 2 μέσα στην παρένθεση μείον 2 επί 3 μείον 6. Ενώ στο δεύτερο μέλος έχουμε 0 μείον 5 και 3 επί 0 που κάνει πάλι 0, μείον 5. Άρα βλέπουμε ότι για τις περισσότερες τιμές του χ, η τιμή αυτής εδώ της η εξίσωση αυτή δεν επαληθεύεται. Δηλαδή ό,τι τιμή βρίσκουμε στο πρώτο μέλος και βρίσκουμε στο δεύτερο δεν είναι οι ίδιες. Όταν λοιπόν ένας αριθμός επαληθεύει μια εξίσωση, αυτός ο αριθμός ονομάζεται λύση ή αλλιώς και ρίζα της εξίσωσης αυτής. Μία εξίσωση μπορεί να μην έχει και καμία λύση. Τότε ονομάζεται αδύνατη. Για παράδειγμα η εξίσωση 3χ-3χ ίσον 5 συν 2, όπως θυμόμαστε από πέρσι, καταλήγει στη μορφή 0 επί χ στο πρώτο μέλος, 7 στο δεύτερο. Το 0 επί χ όμως κάνει πάντα 0, δεν μπορεί ποτέ να είναι ίσο με το 7. Επίσης, η εξίσωση που βλέπετε δεξιά, χ στο τετράγωνο ίσον μείον 2, επίσης καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορεί να έχει καμία λύση, γιατί απλούστατα, ό,τι αριθμό και αν έχουμε στη θέση του χ, καθώς τον υψώνουμε στο τετράγωνο, το αποτέλεσμα θα είναι θετικός αριθμός ή το λιγότερο που μπορεί να είναι 0 αν το χ ήταν 0. Αρνητικός αριθμός πάντως δεν γίνεται να έχουμε και έτσι αυτή η εξίσωση δεν έχει καμία λύση, είναι αδύνατη. Στο άλλο άκρο υπάρχουν οι εξισώσεις που επαληθεύονται για οποιαδήποτε τιμή της μεταβλητής της και τέτοιες εξισώσεις ονομάζονται ταυτότητες ή αόριστες. Για παράδειγμα, αν δείτε λίγο την πρώτη εξίσωση, 2 επί χ συν ψ μείον ψ ίσον 2χ συν ψ, είναι μια εξίσωση με δύο αγνώστους αυτή τη φορά. Παρόλα αυτά, αν βάλετε στη θέση του χ οποιονδήποτε αριθμό θέλετε και στη θέση του ψ οποιονδήποτε αριθμό επίσης θέλετε, θα βρείτε ότι το πρώτο μέλος και το δεύτερο μέλος είναι ίσα μεταξύ τους. Ή
η εξίσωση για παράδειγμα 3 επί χ πλην 2 ίσον 3χ πλην 6, κάνοντας τις πράξεις στο πρώτο μέλος βρίσκουμε ότι ουσιαστικά είναι ίδιο με το δεύτερο και αν θέλετε να το λύσετε όπως το είχαμε κάνει πέρσι θα καταλήξετε στη μορφή 0 επί χ ίσον 0 που είχαμε πει από πέρσι ότι είναι μία ταυτότητα ή αόριστη εξίσωση. Τώρα, η εξίσωση που έχει τη μορφή α επί χ συν β ίσον με το 0 ουσιαστικά ονομάζεται γενική μορφή εξίσωσης πρώτου βαθμού γιατί κάθε πρωτοβάθμια εξίσωση, όπως και αν μας τη δίνουν στην αρχή, με παρενθέσεις, με κλάσματα, με οτιδήποτε άλλο, μπορούμε κάνοντας τις πράξεις να την φέρουμε σε αυτήν εδώ τη μορφή. Ένας αριθμός, ένας συντελεστής α που πολλαπλασιάζεται με το χ, πιθανόν ένας αριθμός β που είναι χωρίς χ, προστίθεται ή αφαιρείται με το αχ, ίσον με το 0. Κάθε εξίσωση πρώτου βαθμού, μετά από πράξεις, μπορούμε να τη φέρουμε στη μορφή α επί χ συν β ίσον με το 0, γι' αυτό και αυτή η μορφή ονομάζεται γενική μορφή εξίσωσης πρώτου βαθμού. Για αυτή τη γενική μορφή εξίσωσης πρώτου βαθμού μπορούμε να βγάλουμε τα εξής συμπεράσματα. Εάν το α είναι αριθμός διαφορετικός από το 0, τότε μεταφέροντας το β στο δεύτερο μέλος, αχ ίσον μείον β, και διαιρώντας με το συντελεστή του αγνώστου το α, καταλήγουμε τελικά στην μία μοναδική λύση που μπορεί να έχει αυτή η εξίσωση πρώτου βαθμού, το χ να είναι μείον β προς α. Αυτό βέβαια με την προϋπόθεση ότι το α είναι διαφορετικός από το 0 και μπορούμε να διαιρέσουμε με το συντελεστή του αγνώστου. Αν το α είναι 0, τότε το τι συμβαίνει με την εξίσωση εξαρτάται και από το β. Έτσι, αν το α είναι 0 και το β δεν είναι 0, τότε πηγαίνοντας ουσιαστικά το β στο δεύτερο μέλος έχουμε 0 επί χ ίσον μείον β και η εξίσωση είναι αδύνατη. Ενώ αν το α είναι 0 και το β είναι 0, τότε στην πραγματικότητα η εξίσωση είναι ταυτότητα ή αόριστη γιατί καταλήγει στην μορφή 0 επί χ που είναι το α και 0 το β πάλι 0 επί χ ίσον 0, άρα αυτή είναι μία ταυτότητα ή αόριστη εξίσωση. Επομένως, για οποιαδήποτε εξίσωση πρώτου βαθμού μπορούμε να βγάλουμε το συμπέρασμα ότι μία τέτοια εξίσωση ή θα έχει μία μοναδική λύση, ή θα είναι αδύνατη, ή θα είναι ταυτότητα. Δεν μπορεί μία εξίσωση πρώτου βαθμού να έχει 2 μόνο λύσεις ή 5 μόνο λύσεις. Ή θα έχει μία, ή θα έχει καμία, ή θα έχει άπειρες λύσεις. Όλους τους αριθμούς. Τα συνηθισμένα βήματα για την επίλυση εξισώσεων τα είχαμε πει από πέρσι, ελπίζω να τα θυμάστε. Μία εξίσωση πρώτου βαθμού λύνεται συνήθως κάνοντας απαλυφή παρονομαστών, απαλυφή παρενθέσεων, χωρίζοντας γνωστούς από αγνώστους, κάνοντας αναγωγή όμοιων όρων και τέλος διαιρώντας με το συντελεστή του αγνώστου. Πάμε να θυμηθούμε λίγο πώς λύνουμε εξισώσεις πρώτου βαθμού. Η εφαρμογή 1 μας παρουσιάζει μία εξίσωση στην οποία υπάρχουν και παρονομαστές. Το πρώτο βήμα είναι η απαλυφή παρονομαστών και ξεκινάει βρίσκοντας το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών που στην περίπτωσή μας εδώ είναι το 6. Πολλαπλασιάζουμε με το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο όλους τους όρους της εξίσωσής μας. Προσέξτε ότι είναι σημαντικό να πολλαπλασιάσετε όλους τους όρους της εξίσωσής μας. Ο σκοπός μας είναι να διώξουμε τους παρονομαστές, αλλά δεν πολλαπλασιάζουμε μόνο τα κλάσματα, αλλά όλους τους όρους. Πολλαπλασιάσαμε το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο, ώστε σε όλες τις περιπτώσεις που έχουμε κλάσματα να μπορεί το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο να απλοποιηθεί με τον παρονομαστή του κλάσματος. Είναι πάντα μιας και είναι ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο του παρονομαστή, έτσι γίνεται πάντοτε η απλοποίηση 6 δια 2, 3, αλλά αυτό το 3 πρέπει να πολλαπλασιαστεί με όλο τον αριθμητή, γι' αυτό και βάζουμε τον αριθμητή μέσα σε παρένθεση. Το ίδιο και εδώ που 6 δια 6 κάνει 1 και πολλαπλασιάζεται με όλο το 2χ συν 1 και στη συνέχεια έχουμε 6 επί χ και 6 επί 1 που κάνει 6. Το επόμενο βήμα είναι η απαλυφή των παρενθέσεων, μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους, συνήθως με επιμεριστική ιδιότητα όπως εδώ, δηλαδή 3 φορές το χ, μείον 3 φορές το 1 που κάνει 3, μείον 1 επί 2χ, μείον 2χ, μείον 1 επί 1 κάνει μείον 1 και το δεύτερο μέλος όπως είναι. Υπάρχει περίπτωση να
Για παράδειγμα, θα μπορούσαμε εδώ το 6 με το 6 να τα απλοποιήσουμε και να μην γράψουμε καν το 1 μπροστά. Σε μια τέτοια περίπτωση μπροστά από την παρένθεση θα είχαμε το πλην ή το συν σε κάποια άλλη περίπτωση και τότε κάνουμε απαλυφή παρονομαστών με τους κανόνες που είχαμε πει. Αν έχει συν μπροστά βγάζουμε την παρένθεση και αφήνουμε τα πρόσημα όπως είναι. Αν έχει πλην μπροστά βγάζουμε την παρένθεση και το πλην και αλλάζουν τα πρόσημα στους όρους μέσα. Στη συνέχεια χωρίζουμε γνωστούς από αγνώστους, μεταφέρουμε όλους τους γνωστούς όρους στο ένα μέλος της εξίσωσης και όλους τους άγνωστους στο άλλο. Προσέχουμε δύο πράγματα. Πρώτον, κάθε όρος που αλλάζει μέλος πρέπει να αλλάξει και πρόσημο. Όποιοι όροι μένουν στο ίδιο μέλος, μένουν με το ίδιο πρόσημό τους. Δεν είναι απαραίτητο να φέρετε τους άγνωστους μπροστά και τους γνωστούς όρους πίσω, μπορείτε να το κάνετε και ανάποδα, σημασία έχει να τους ξεχωρίσετε. Στη συνέχεια μπορούμε να προσθέσουμε όλους τους άγνωστους όρους στο ένα μέλος, 3-2 κάνει 1, -6χ, -5χ και όλους τους γνωστούς στο δεύτερο, 3 και 1, 4 και 6, 10, οπότε διαιρώντας με το συντελεστή του αγνώστου προκύπτει τελικά ότι το χ είναι -2 και αυτή είναι η λύση της εξίσωσής μας. Στην εφαρμογή 2 τώρα έχει δύο ακόμα παραδείγματα. Επιμεριστική ιδιότητα στο πρώτο, 3χ συν 3, 2, 6, -3 ίσον 3χ συν 5 και χωρίζοντας γνωστούς από αγνώστους καταλήγουμε να έχουμε στο πρώτο μέλος 3χ - 3χ, στο δεύτερο -6 συν 3 συν 5, δηλαδή 0 επί χ ίσον 2. Και μια τέτοια εξίσωση όπως έχουμε πει είναι αδύνατη, γιατί το 0 επί χ κάνει πάντοτε 0, δεν μπορεί ποτέ να βγάζει 2. Αντίστοιχα δουλεύουμε για το β ερώτημα, 2 επί χ - 2 - χ ίσον χ - 2 και πάλι χωρίζοντας γνωστούς από αγνώστους, μεταφέρουμε το χ στο πρώτο μέλος, πηγαίνουμε το 2 στο δεύτερο και βρίσκουμε ότι το 0 επί χ είναι ίσο με το 0. Αυτή εδώ είναι αόριστη εξίσωση ή όπως τη λέμε επίσης και ταυτότητα. Πάμε στην ερώτηση κατανόησης 1, στην οποία ζητάει να αντιστοιχίσουμε σε κάθε εξίσωση της στήλης α το αντίστοιχο συμπέρασμα στη στήλη β. Προφανώς ξεκινάμε από τα εύκολα. Το 0 επί χ ίσον 0 έχουμε πει ότι είναι ταυτότητα, ενώ το 0 επί χ ίσον 5 είναι αδύνατη. Το 3 επί χ ίσον 7, εάν διαιρέσουμε και τα δύο μέλη με το συντελεστή του αγνώστου που είναι το 3, έχουμε ότι το χ είναι 7 τρίτα, άρα έχει μία μοναδική λύση. Μερικές φορές μπερδεύεστε στην 5 επί χ ίσον 0, βλέποντας το 0 και ότι έχουμε έναν άλλον αριθμό που δεν είναι 0, νομίζετε ότι είναι ίδια με την περίπτωση γ και άρα απαντάτε ότι είναι αδύνατη. Στην πραγματικότητα όμως, εδώ δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα να διαιρέσουμε με το συντελεστή του αγνώστου, ο οποίος είναι 5. Το 5 με το 5 θα απλοποιηθεί και θα μείνει χ ίσον 0 δια 5 που κάνει 0. Άρα και εδώ έχουμε μία μοναδική λύση. Απλώς αντί το χ τώρα να είναι κάποιος άλλος αριθμός όπως ήταν πριν, το 7 τρίτα είναι ο αριθμός 0. Λύση πάντως υπάρχει και είναι μία μοναδική λύση. Και στην ερώτηση κατανόησης 2 μας ζητάει να χαρακτηρίσουμε τις προτάσεις αν είναι σωστές ή λάθος. Α, η εξίσωση 1 τρίτο επί χ ίσον 6 έχει λύσει τη χ ίσον 2. Το πιο απλό που μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε στη θέση του χ τον αριθμό 6. Θα δούμε ότι 1 τρίτο επί 6 κάνει όντως 2. Άρα πάει να πει ότι αυτό είναι σωστό. Η εξίσωση 4 επί χ ίσον 0 είναι αδύνατη. Όπως εξήγησα και μόλις πριν είναι λάθος, γιατί μπορούμε να διαιρέσουμε με το συντελεστή του αγνώστου και να βρούμε μία λύση, το 0 τέταρτα δηλαδή 0. Η εξίσωση 0 επί χ ίσον 0 έχει λύσει οποιονδήποτε αριθμό. Είναι σωστό, η εξίσωση αυτή είναι ταυτότητα. Στο δέλτα λέει ότι η εξίσωση 0 επί χ ίσον 6 έχει λύσει την χ ίσον 6 και προφανώς αυτό είναι λάθος. Η εξίσωση αυτή είναι αδύνατη, δεν έχει καμία λύση. Ενώ στο ε μας λέει πως αυτή η εξίσωση είναι ταυτότητα. Μπορούμε πράγματι κάνοντας με επιμεριστική ιδιότητα της πράξης στο πρώτο μέλος, χωρίζοντας γνωστούς από αγνώστους. Το 5 έχει έρχεται στο πρώτο μέλος, το συν 5 από το πρώτο μέλος πηγαίνει στο δεύτερο. Καταλήγουμε τελικά στη μορφή 0 επί χ ίσον 0, άρα πράγματι είναι ταυτότητα, δηλαδή έχει για λύση της οποιονδήποτε αριθμό. Πάμε λίγο να δούμε την άσκηση 1. Έχει δύο ερωτήματα, το α και το β. Θα ξεκινήσουμε από το ερώτημα α.
Έχουμε μόνο παρενθέσεις εδώ, επομένως μπορούμε να κάνουμε την επιμεριστική ιδιότητα. Το μείον 3 πολλαπλασιάζεται με το χ και μείον 3 επί συν 2 μείον 6. Προσέξτε τα πρόσημα ότι το 3 έχει και πρόσημο μπροστά του. Επομένως δεν είναι απλώς να πείτε 3 επί 2 6, λαμβάνουμε υπόψη και τα πρόσημα. Όπως και στη δεύτερη παρένθεση. Μείον 2 επί χ και μείον 2 επί μείον 1, άρα συν 2, ίσον 8 συν χ. Χωρίζουμε γνωστούς από αγνώστους, πηγαίνοντας στο χ στο πρώτο μέλος, μείον 3χ, μείον 2χ και μείον χ στο πρώτο μέλος, 6 πλην 2 συν 8 στο δεύτερο. Έτσι λοιπόν έχουμε μείον 6χ στο πρώτο μέλος, 8 και 6 14 πλην 2 12 στο δεύτερο, διαιρούμε με το συντελεστή του αγνώστου που είναι το μείον 6 και καταλήγουμε τελικά ότι το χ είναι μείον 2. Στη δεύτερη εξίσωση, το μείον 2 πολλαπλασιάζεται με το ψ, μείον 2 ψ, το μείον 2 πολλαπλασιάζεται και με το μείον 3 συν 6, ίσον 2 ψ συν 1. Χωρίζουμε γνωστούς από αγνώστους για να βρούμε τελικά 1 μείον 6, ότι στο πρώτο μέλος έχουμε 0 επί ψ ίσον μείον 5 και η εξίσωση αυτή είναι αδύνατη όπως είδαμε και στα προηγούμενα παραδείγματα. Στην άσκηση 2 έχουμε να λύσουμε δύο εξισώσεις. Στην πρώτη εξίσωση το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών είναι το 6. Απευθείας θα σημειώσω εδώ πάνω στην εξίσωση ότι πολλαπλασιάζουμε το 6 για να γλιτώσουμε λίγο χρόνο. Το 6 με τον παρονομαστή το 2 απλοποιείται, μένει 3 που πολλαπλασιάζεται με τον αριθμητή. Παρόμοια 6 δια 6 1 που πολλαπλασιάζεται με τον αριθμητή. 6 επί χ κάνει 6χ και 6 δια 3 κάνει 2 που πολλαπλασιάζεται με το 1. Το αφήνουμε έτσι λοιπόν 2. Επιμεριστική ιδιότητα 3 επί χ μείον 3 για να κάνω την απαλληφή παρενθέσεων. Μείον 1 χ μείον 3 ίσον 6 χ μείον 2. Χωρίζουμε γνωστούς από άγνωστους όρους. 3χ μείον 1 χ μείον 6χ, 3 συν 3 πλην 2 στο δεύτερο μέλος. Έτσι λοιπόν έχουμε μείον 4χ ίσον με 4, διαιρούμε με το συντελεστή του αγνώστου και προκύπτει ότι το χ είναι μείον 1. Και με παρόμοιο τρόπο στο β, εδώ το ελάχιστο κοινό πολλαπλάσιο των παρονομαστών είναι το 10, άρα θα πολλαπλασιάσουμε με το 10 όλους τους όρους. Προσέξτε ότι πολλαπλασιάζουμε όχι μόνο τα κλάσματα, εκεί στα κλάσματα γίνονται απλοποιήσεις 10 δια 5 2 που πολλαπλασιάζεται με τον αριθμητή, 10 δια 2 5 που πολλαπλασιάζεται με τον αριθμητή, αλλά ακόμα και στο 1 εδώ που δεν έχουμε κλάσμα και εδώ πρέπει να πολλαπλασιάσω και αυτόν τον όρο με το 10, 10 επί 1 θα γίνει 10, 10 δια 10 1 επί 3 ψ 3 ψ. Έχουμε εδώ μόνο μία παρένθεση για να κάνουμε απαλληφή παρενθέσεων, 2 ψ συν 10 πλην 5 ψ ίσον 10 πλην 3 ψ. Φέρνοντας όλους τους άγνωστους στο πρώτο μέλος, συν 3 ψ θα γίνει, πηγαίνοντας το 10 στο δεύτερο μέλος, κάνουμε τις αναγωγές όμοιων όρων και καταλήγουμε ότι 0 φορές το ψ κάνει 0, η εξίσωση αυτή είναι αόριστη ή ταυτότητα όπως έχουμε ήδη πει. Ελπίζω λοιπόν να τα θυμηθήκατε όλα αυτά, είναι όλα γνωστά από την προηγούμενη σχολική χρονιά, από το προηγούμενο βιβλίο, άρα λοιπόν δεν είναι κάτι καινούριο. Παρ' όλα αυτά είναι καλό να κάνετε μια μικρή εξάσκηση στο πώς λύνουμε εξισώσεις, έτσι για το επόμενο μάθημα θα έχετε από τη σελίδα 88 να λύσετε τις ασκήσεις 1 γ και δ ερώτημα και 2 επίσης γ και δ ερώτημα. Μέχρι το επόμενο μάθημα, καλή συνέχεια.